Τι ακούω, τι έγινε? Τίποτα, να μας πει ο Παντελής. Όχι, εσύ να μας πεις, ξέρεις κάτι, Παντελή μου? Ναι, ξέρω. Χριστιανά μου, πώς είσαι? Μια χαρά, Έλληνα, με εσύ? Πολύ καλά, χαίρομαι που είσαι εδώ καταρχάς. Σε τι φάση σε πετυχαίνουμε? Σε πάρα πολύ καλή φάση, αρκετό τρέξιμο, αλλά ναι, εξαιρετικά όλα. Ας ξεκινήσουμε από τα επαγγελματικά. Εννοείται. Να μου πεις τι κάνεις αυτή τη μέρα και μετά θα πάμε στα άλλα. Επαγγελματικά, συνεχίζω τα μαθήματά μου στα σχολεία, θεατρικό εργαστήρι και θεατρολογία. Κάνουμε παράσταση σε ένα σχολείο που είμαι στην Τεχνική, στο εργαστήρι του Χριστόφορου, στην εταιρεία Στατου Έμουα και τώρα κάτι αρχίζει θεατρικό. Α, είσαι σε συζητήσεις, ναι, δηλαδή. Ναι, ναι. Είναι μία ανακοινώση μόνο, φανταστώ. Όχι, ξεκινάμε τον άλλο μήνα σιγά-σιγά, απλά ακόμη δεν μπορούμε να ανακοινώσουμε κάτι. Ναι. Τηλεοπτικά, έτσι, υπάρχει κάποια πρόταση? Θα σε ενδιέφερε καταρχάς να κάνεις κάτι στην τηλεόραση? Δεν μπορώ να πω κάτι ακόμη. Κάτι συζητώ και εκεί. Θα τα πούμε πιο μετά. Μάλιστα. Εγώ είμαι σίγουρη για σένα, Χριστιανά μου, ότι και αν επιλέξεις να κάνεις, σε βλέπουμε και από τα social media. Είναι αυτό που έλεγα στην αρχή εδώ στα παιδιά, όταν είπαμε και στον κόσμο ότι θα είσαι στην παρέα μας, ότι όταν μας πρωτοσυστήθηκες και μετά τη συμμετοχή σου φυσικά στα Δίδυμα Φεγγάρια, ήσουν έτσι, έμοιαζες ότι ήσουν ένα κορίτσι πιο ντροπαλό, πιο χαμηλό τόνο. Έχω ένα θέμα. Πες το. Όταν γνωρίζω κάποιον, είμαι πάρα πολύ ήσυχη. Πρέπει να εμπιστευτώ κάποιον για να ανοιχτώ. Οπότε αυτό μου παίρνει κάποιο χρόνο. Ναι. Και ειδικά τότε που δουλεύαμε τόσες ώρες, δεν είχα χρόνο ούτε για τα μίντια, ούτε για τίποτα. Ναι. Δηλαδή πήγαινα σπίτι, καναπέ, ύπνο και τέλος. Ναι, ήταν τώρα εντάξει μια εμπειρία που θα συζητήσουμε για αυτή την εμπειρία. Απλά επειδή βλέπω εσύ στα social media, είσαι πάρα πολύ αυθεντική. Έχεις πολλά ωραία ενέργεια. Βλέπουμε εσύ με Νικόλα Ιωαννίδη που κάνουμε ζήνα τα βίντεο. Είσαστε δηλαδή ένα ντουέτ των καταπληκτικών. Γι' αυτό να συντονιστείτε απόψε, θα βγούμε. Α, τέλεια. Καταλάβατε τι έχει να γίνει στα stories και στα Instagram τους. Αυτό πώς προέκυψε δηλαδή να κάνεις αυτά τα βιντεάκια στα social media, αυτές τις φάρσες που κάνατε και ο ένας τον άλλο με τον Νικόλα? Είναι γίτσες. πρέπει να είσαι αυθεντικός, δηλαδή όταν έχεις το χρόνο. Θα κάνω story όταν θέλω να το κάνω. Ναι. Δηλαδή όταν έχω να πω κάτι, έστω και τη χειρότερη βλακεία του κόσμου, θα την κάνω, δεν με νοιάζει, δεν θα κάτσω να σκεφτώ τι θα πω, τι θα κάνω. Ναι. Δηλαδή, ακόμα και με τις διαφημίσεις που κάνουμε στο Instagram. Σε αυτό σου. Δηλαδή, είμαι άνθρωπος που μίλησα πρόσφατα για μια διαφήμιση. Λέω, θα βγάλω λέω φωτογραφία. Αν μου αρέσω, θα την ποστάρω. Αν δεν μου αρέσω, θα μείνω στο story. Έτσι, δες. Δεν είναι καλό αυτό το στοιχείο στο χαρακτήρα. Γενικότερα, να πιστεύεις στον εαυτό σου, να επιλέγεις εσύ πάνω απ' όλα. Εντός να ξέρεις τι είσαι. Η ζωή, ναι. Που με όλα αυτά που συμβαίνουν πραγματικά. Να περνάς καλά, να χαμογελάς, να είσαι ο εαυτός σου, να μην προσποιείσαι για τίποτα. Ναι. Αυτό έχει σημασία. Μα θυμούμε που είχατε πάει στην εκπομπή που έκαμνε ο Χάρης, ο Αριστείδου. Τι προτάσεις γάμου έκαμνες. Τι έπιανες τα μικρόφωνα και τραγούδασες τσαμέ κυπριακά ελληνικά τραγούδια. Δηλαδή, δεν ξεχάσω που είχαμε πάει σε ένα πολύ καλό εστιατόριο και είσαι live μουσική. Που πιάσε το μικρόφωνο του τώρα. Τώρα να δεις όμως. Ήταν γεμάτο το μαγαζί. Λέω τους εγώ. Ο Νικόλας ο Ιωαννίδης είναι διάσημος τραγουδιστής. Έβαλα μας πρώτον τραπέζι πίστα και η τραγουδίστρια να έρχεται με το μικρόφωνο στο τραπέζι μας να τραγουδήσει ο Νικόλας. Ο Νικόλας, η φωνή του, εντάξει, ξέρετε το ίδιο, σε ποδά οι νότες, ποδά ο Νικόλας. Και να δεις, έκανα εγχείρηση στους σκάλους μου. Πρέπει να κάνουμε μασάζ, τους είπα, πρέπει να κάνουμε μασάζ στα πόδια. Ήταν 300 μπάτ, του τύπου 3-4 ευρώ. Ναι. Και λέω της κοπέλας, ο Νικόλας είναι ο Πικέ της Κύπρου. Και ξεκίνησε να κάνει το μασάζ στην πλάτη, στα χέρια, στην τσουπανή. Είσαι πλακαντζού, είσαι και πειραχτήρι. Γενικά έχετε πολύ χημία. Σκέφτηκες γενικά, και είτε μόνη σου είτε και με τον Νικόλα, να κάνατε και κάτι τηλεοπτικά, ραδιοφωνικά, έτσι? Δεν σκεφτήκαμε, αλλά θα μπορούσαμε. Μπορούσε. Ναι, εννοείται, γιατί υπάρχει απίστευτη χημία. Γενικά εσύ θα το έκανες, ναι, στην παρουσίαση μιας εκπομπής? Αν είναι κάτι που με ενδιέφερε και μπορούσα να το κάνω, γιατί όχι. Ναι, τι κόνσεπτ, ας πούμε, θα ήταν, το σκέφτηκες ναι, ποτέ? Ναι, σκεφτεί όχι. Ναι. Γενικά είμαι ένας άνθρωπος, νομίζω, που ελίσσομαι, προσαρμόζομαι εύκολα. Ναι. Απλά πρέπει να είναι κάτι που να περνώ καλά και να μου ταιριάζει, το πιο σημαντικό βέβαια. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Δεν ξέρεις ποτέ, Χριστιανά μου, πώς θα έρθουν τα πράγματα. Ναι, ναι, ναι.
Υπάρχει έτσι κάποιος ρόλος ή κάτι που θα ήθελες να κάνεις σαν αποθυμένο, να το πω έτσι, στο χώρο σου, είτε στο θέατρο, είτε στην τηλεόραση? Αποθυμένο όχι, γιατί πέρασα και από κωμικούς ρόλους και από δραματικούς. Συγγνώμη. Κακός. Στο θέατρο, δόξα τω Θεώ, ενώ είμαι κάθε χρόνο κάπου θεατρικά, οπότε ναι, δεν έχω κάτι να μου λείπει. Ναι. Οπότε νομίζω ότι είμαι γεμάτη. Κάθε καινούριο που έρχεται, κάτι που το αγκαλιάζεις, που το αγαπάς και εξελίσσεσαι. Ξέρεις τι νιώθω, ενώ είσαι έναν κορίτσι που έκαμες πράγματα, δηλαδή δουλειές που συνεργάστηκες, ομολογώ να πω ότι ήταν πολλά επιτυχημένες. Ειδικά και ο ρόλος σου τότε που πρωτοσυστήθηκες στο κοινό, αν και ξεκίνησες που το φόντο ναι, κόκκινο, ναι, ναι, αλλά ο κόσμος σε γνώρισε ευρύτερα και την ναι, Ελλάδα. Ναι, ναι. Ήταν αυτή η συνέντευξη που έβλεπα που έδωσε στον Γρηγόρη Αρναουτόγλου. Εντάξει, σου πάνε πάρα πολύ τα μαλλιά εκείνα. Το ξέρω, αλλά δυστυχώς. Και αυτό σου ταιριάζει, είναι το φυσικό σου, να φανταστώ. Έχουμε και κάποιες φωτογραφίες τότε από τη σειρά που ήσουν, να δει και ο κόσμος. Ήταν πολύ ωραίο το μαλλιάκι σου, τον Ginger. Αν ήμουν Ginger original, θα ήμουν πάρα πολύ ευτυχισμένη. Ήταν τέλεια. Ναι, έκανες δηλαδή πράγματα. Ακόμη και αυτό, η γνωριμία και με τον Αρναούτογλου που πήγες εκεί και κάνες τη συνέντευξη. Το ότι έπαιζες σε μια σειρά, σου είναι πρωταγωνίστρια. Έχεις όχι ένα-δύο ρόλους και ήταν και μια σειρά που ήταν πολύ επιτυχημένη, ναι, σε Ελλάδα και Κύπρο. Αυτά τα πράγματα τώρα που έχουν περάσει και κάποια χρόνια, τα σκέφτεσαι? Τι γεύση σου έχουν αφήσει? Οικογένεια. Εγώ από ποιες δουλειές έχω περάσει, θεωρώ ότι απέκτησα ανθρώπους, γνώρισα ανθρώπους τους οποίους αγαπώ. Ναι. Έχω ακόμα σχέσεις μαζί τους, όπως και με τον Ανδρέα, με τον Κούλη, ακόμα με τη γυναίκα του Κούλη, την Κλέρι, ναι, με σκηνοθέτες, με ηθοποιούς μιλούμε. Ναι. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι ενώ ακόμα έχεις... και με το Σίγμα που ήμουν πιο παλιά, ναι, είναι το σπίτι μου. Στο με ξεκίνησα, στο με μεγάλωσα, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρεις γιατί το τονίζω? Γιατί έχεις κάνει πράγματα, αλλά είσαι ταπεινή, είσαι προσγειωμένη κοπέλα. Δεν είναι που λέμε να ποθείς, να παίρνεις πάνω σου. Το βγάζεις το πράγμα προς τα έξω. Δείτε την Κύπρο στο χάρτη. Είμαστε πραγματικά μια κουκίδα. Υπάρχει λόγος να πάρει ο νους μας αέρα? Ναι. Πιστεύεις υπάρχει στην Κύπρο αυτό που λέμε η showbiz, η διάσημη? Δεν υπάρχει showbiz, δεν υπάρχουν διάσημοι. Ναι. Υπάρχουν άτομα πιο γνωστά στον κόσμο λόγω της τηλεόρασης, λόγω του θεάτρου, λόγω των περιοδικών, των media. Αλλά δεν υπάρχει showbiz όπως υπάρχει στην Αμερική, στο... Ναι. Τους ξέρει όλος ο κόσμος, ναι, εννοείς. Αυτό... Δηλαδή εγώ να πάω στην Αγγλία, ποιος να με ξέρει? Κανένας. Ναι. Δεν καβάλισες ποτέ δηλαδή το καλαμί? Ελπίζω πως όχι. Mm. Πάρα πολλά σημαντικό να ξέρεις από πού ξεκίνησες και να ανεβαίνεις σιγά σιγά. Ναι, βήμα-βήμα. Ήσουν πριν, νομίζω παρακολούθησες που λέγαμε εκεί με τον Νικόλα μου, μας έκαμε εκείνη τα τρίγωνα. Ναι, Παυλάκη, συγχωρέσαι. Τέλος πάντων, άκουσες για την Νίκη που μαθαίνω ότι η κολλητή της απαντά. Ναι, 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 η ο άντρας της απαντά τη με την κολλητή της, που και ο κουμέρα της. Τέλος πάντων, κάτσε, έκαμε ολόκληρο σενάριο, βλέπουμε ο Νικόλας, να τον εκδικηθεί, να τους εκδικηθεί. Εσύ, ρε Χριστιανά μου, να μπαίνεις σε τη διαδικασία. Πε μου ότι είμαστε πιο. Λοιπόν, να στραβοκαταπιούμε πρώτα. Να εκδικηθώ, μπορεί να εκδικούμουν, η αλήθεια είναι. Ναι. Αλλά δεν θα περίμενα τόσο καιρό και να κάνω τόσο. Πόσα τόσο ψέματα. Ιστορία, δηλαδή. Ναι. Εγώ το μόνο που θα έκανα, που το έχω σκεφτεί. Δηλαδή δεν είναι κάτι που το σκέφτηκα τώρα, το είχα στο μυαλό μου, το έχω έτοιμο. Λέω, αν δω ποτέ κάποιον που είμαι μαζί του να τρώει, να πίνει με κάποιον άλλη, θα πάω απλά. Πάω μέσα στο εστιατόριο. Τους πω κερασμένα από μένα, τους κάνω στην υγειά σας, να κάτσω να πιω το ποτό μου, να με δουν και να φύγω, κυρία. Αλήθεια. Εννοείται. Κοιτάξτε, εντάξει, πρέπει να είσαι κύριος σε κάποια πράγματα. Ναι. Συμφωνώ. Ωραίο αυτό, δηλαδή έτσι δείχνει πολλά. Αλλά είμαι έτσι της άποψης, λέω εγώ, ότι πρέπει να τα ζήσεις, νομίζω. Και εντάξει, θα... Να το ζήσεις, να έχεις δηλαδή. Δεν ξέρεις πώς είναι να αντιδράσεις φυσικά. Ναι, αυτό λέω. Το ιδανικό που έχω στο μυαλό μου. Το ιδανικό, ναι. Όπως επίσης δεν μπορώ να πω στη διαδικασία να σκέφτομαι ότι ο άντρας μου απατάμε, να το ξέρω και να είμαι και αμένα περιμένω να πάρω την νίκηση. Το πράγμα. Όχι. Και ο Πάτσου με την ίδια ώρα και κάνει. Και κάνει, είδες, δεν με συμφωνούμε. Να περιμένω να περάσει τόσο καιρό. Είμαστε και γυναίκες και ξέρεις, δεν θέλουμε και πολλά για να ανάψουμε εμείς, να στραβώσει το μάτι. Λοιπόν, πες μου τώρα για σένα, θα λες τα κόκκινα σου. Τα κόκκινα μου. Μπήκες με το τραγούδι της Βανδύ, το ερωτευμενάκι. Το ερωτευμενάκι, ναι. Πέμας τα νέα σου.
Τι να σου πω, τα νέα μου. Τη Βύση. Με συγχωρείτε. Μπερδευτήκαμε και δύο. Εγώ φταίω, γιατί την έλεγα εγώ για τη Βανδύ γι' αυτό. Σε παρέσυρα. Ναι. Είσαι καλά. Είμαι πάρα πολύ καλά, ναι. Επειδή εντάξει, είδα και συνεντεύξεις σου που έλεγες γενικά ότι ίσως σε μια φάση τέλος πάντων που ναι, μεν ήθελες να βρεις κάποιον, αλλά αυτός ο κάποιος έπρεπε να σου κάνει το κλικ. Έτσι. Είναι η κατάλληλη στιγμή, όπως και τα πάντα. Ναι. Δηλαδή είναι ο έρωτας, η αγάπη, η φιλία, τα έρχονται σε όταν πρέπει να έρθουν. Ήρθε δηλαδή. Γνώρισα κάποιον την κατάλληλη στιγμή, την τυχαία στιγμή, ήταν μια κακή μέρα, κακή νύχτα μάλλον, γιατί ήμουν πάρα πολύ ανεβριασμένη. Αλήθεια. Που ήταν η συγκυρία μάλλον για να γνωριστούμε. Γιατί αν πήγαινα εγώ χαλαρή και λέω τώρα έφερα μου να γνωρίσω κάποιον ή να κάνω το οτιδήποτε, μπορεί να... Ναι. Να ερχόταν πούμερα. Να το αντιμετωπίζεις διαφορετικά. Οπότε ήταν η... Νομίζω έτσι έρχονται αυτά τα πράγματα στη ζωή μας. Όταν ναι. Θέλεις κάτι πολλά και θέλεις το θέλω. Ναι, λέμε πολλές φορές να το πιστεύουμε, να είμαστε θετικές αισιοδόξοι, αλλά πάντα, ειδικά στον έρωτα, νομίζω έρχονται έτσι γενικά από το πουθενά. Και στις δουλειές. Και οι δουλειές, ναι. Γενικά ποτέ δεν ήμουν άνθρωπος που είναι θέλω κάτι αμάν, ναι. αμάν. Όχι, όταν θα είναι να έρθει κάτι, θα έρθει. Όπως το θέατρο θα έρθει, η τηλεόραση θα έρθει. Ναι. Ο έρωτας θα έρθει. Όπως έρχονται, φεύγουν. Ναι. Χωρίς να το περιμένεις. Δεν θέλω τώρα να ρωτήσω και πολλά έτσι για τις σχέσεις σου. Μπορεί να μην θες να τα μοιραστείς. Γενικά δεν είμαι άνθρωπος που θα βγω να διατυμπανίσω ναι. ότι είμαι σε σχέση ή χώρισα ή έκανα ή έρανα. Ναι. Όταν νιώσεις έτοιμη, φαντάζομαι θα βάλεις μια φωτογραφία. Δεν θα βάλεις. Δεν θα ασχοληθώ. Δηλαδή ποτέ δεν το έκανα αυτό στις σχέσεις μου. Ναι. Αλλά ούτε θα κρυφτώ. Ναι. Δηλαδή, αν με δεις κάπου στον δρόμο και είμαι μαζί του, θα σε χαιρετήσω κανονικά. Αν μας βγει αυθόρμητο να βγάλουμε μια φωτογραφία, ένα story, θα το κάνω, αλλά... Όχι επιτηδευμένα εννοείς. Ποτέ, όχι, δεν μου άρεσε. Του χώρου μας. Ξέρεις, εγώ συνεχίζω με τις ερωτήσεις. Να νερό, ρε παιδιά. Πόσο να διάκριτη, Έλενα. Δεν είναι του χώρου μας, όχι. Εντάξει. Δεν ρωτάω άλλο. Ναι. Είναι εκτός του χώρου. Τώρα εργάζεται κάπου κοντά σου, έτσι, για να σε κρούσω τώρα εγώ εσένα. Ναι. Στη Λεπεσόν εννοείς. Ω, είδαμε κοντά σου, στη Λευκοσία. Κοντά εννοείς, παιδιά, πόσο κοντά. Δεν είναι του χώρου, ψάξε βρες. Α, Παντελή, δεν θα βρεις τίποτε. Ξέρετε κάτι, θα μάθουμε εμείς. Λοιπόν, κοίταξε, εγώ είμαι χαρούμενη μόνο και μόνο που είσαι εσύ χαρούμενη. Νομίζω ότι ήταν ότι πιο όμορφο. Εννοείται. Να βρεις ναι. έναν άνθρωπο να σε συμπληρώνει. Και κυρίως όταν είσαι στην αρχή, πόσο καιρό είσαστε μαζί. Τελευταία ερώτηση. Πόσο καιρό. Που τον Ιούλιο. Μια χαρά, Χριστιανά μου. Να είσαι ευτυχισμένη. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και στα προσωπικά εννοείται, και στα επαγγελματικά. Και να σου έρθουν μόνο όμορφα πράγματα. Μα πρέπει να είσαι θετικός άνθρωπος, ναι, τούτο. Ναι. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω που είσαι σήμερα μαζί μας, Χριστιανά μου. Να την κάνω να ανάψει κι άλλο. Ναι. Τη βλέπει μας τώρα. Ναι. Ένα λεπτό. Να ανάψει κι άλλο. Εντάμε γύρω, Λάλη. Τώρα βλέπει μας, δεν μπορώ να κάνω. Κάτι δεν μπορώ να μπω στην τηλεόραση. Δεν ξέρεις πότε μας βλέπει. Αρχικό. Δεν μπορώ να πω. Εντάξει, τέλος με τις ερωτήσεις. Δεν μπορώ να πω γιατί αυτός ο ύπουλος δαμέ. Ο δαιμόνιος ο Παντελής. Να γυρεύει. Λοιπόν, Χριστιανά μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Που είσαι σήμερα στην παρέα μας. Κάθε καλό, αγαπή μου. Κάθε καλό. Επίσης, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Σίγουρα. Λοιπόν, εμείς πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με MasterChef.